Το Battle for Dream Island, BFDI για συντομία, είναι μια αμερικανική σειρά ανεξάρτητων κινουμένων σχεδίων με ψηφοφορία τηλεθεατών που δημιουργήθηκε από τους Hont Gins, Michael και Carrie, οι οποίοι είναι πιο γνωστοί με το όνομα του καναλιού του στο YouTube, Jack Gelafy. Η σειρά αφορά έναν ανταγωνισμό μεταξύ άψυχων, ανθρωπόμορφων αντικειμένων. Έκανε πρεμιέρα την πρώτη ημέρα του Ιανουαρίου 2010 και προβάλλει συνεχώς επεισόδια. Μέχρι στιγμής έχουν γίνει 5 σεζόν. Ολόκληρη η σειρά ανεβάζεται στο YouTube, στο κανάλι Jack Gelafy. Εκτός από τα επεισόδια ιστού, η σειρά έχει επεκταθεί σε shorts ιστού, παιχνίδια ιστού, όπως το Bvdia 5B, ένα μουσικό άλμπουμ και εμπορικά, όπως βελούδινα και ένα φυσικό βιβλίο. Η πρώτη σεζόν, που απλά ονομάζεται Battle for Dream Island, διήρκεσε από την πρώτη ημέρα του Ιανουαρίου 2010 έως την πρώτη ημέρα του Ιανουαρίου 2012 και αφηγείται μια ιστορία 20, αργότερα 21, άψυχων ανθρωπόμορφων αντικειμένων που ζουν σε ένα φανταστικό μέρος που ονομάζεται Goiki, όπου γνώριζαν ο ένας τον άλλον όλη τους τη ζωή. Ζουν ειρηνικά μέχρι που ένας μυστηριώδης εκφωνητής πέφτει από τον ουρανό και ανακοινώνει έναν διαγωνισμό για να κερδίσει το νησί των ονείρων, ένα πολυτελές νησί που λαχταρούν όλα τα αντικείμενα. Αρχικά χωρίζονται σε δύο ομάδες, τα Squishy Cherry και τα Squishy Grapes. Συναγωνίζονταν σε προκλήσεις σε κάθε επεισόδιο και η μοίρα της ηττημένης ομάδας τίθεται στα χέρια των θεατών, οι οποίοι αποφασίζουν στην ενότητα σχολείων ποιος θέλουν να αποκλειστεί από την εκπομπή. Το σχήμα συνεχίστηκε με πολλές ανατροπές πλοκής, έως ότου 3 διαγωνιζόμενοι έμειναν να διαγωνίζονται και στη συνέχεια ψηφίστηκε απευθείας ένας νικητής από τους 3. Αυτός ο διαγωνιζόμενος ανακηρύχθηκε νικητής και έπρεπε να επιλέξει ποιος θα του επιτραπεί να μπει στο νησί μαζί του. Η δεύτερη σεζόν της σειράς, Battle for Dream Island Again, προβλήθηκε από το 2012 έως το 2013 και ακολουθεί παρόμοια μορφή με την πρώτη σεζόν, αλλά με αρκετούς νέους χαρακτήρες, μαζί με το μεγαλύτερο μέρος του αρχικού cast. Διευρύνει επίσης τη γνώση της σειράς. Ακυρώθηκε νωρίς λόγω προβλημάτων δημιουργίας εσόδων στο YouTube. Η σεζόν ξανάρχισε μετά από 10 χρόνια παύσης με την κυκλοφορία του Well Rested. Η εκπομπή επέστρεψε για τρίτη σεζόν το 2016 μετά από 3 χρόνια παύσης. Η σεζόν ονομάστηκε IDFB και ξεκίνησε περίπου 1000 ημέρες μετά τα γεγονότα των επεισοδίων της τελευταίας σεζόν 2, όπου τα αντικείμενα δεν ανταγωνίζονται πλέον και ζουν τώρα στη φανταστική πόλη Γιοή. Η σεζόν επρόκειτο να προσθέσει περισσότερη γνώση στην παράσταση και να δείξει πώς τα αντικείμενα προσαρμόστηκαν στη νέα του ζωή. Προς το παρόν έχει μόνο ένα επεισόδιο, Welcome Back. Η τέταρτη σεζόν, η προαναφερθήσα μάχη για το BFDI, διεξήχθη από τις 3 Νοεμβρίου 2017 έως τις 9 Απριλίου 2021 και διαθέτει ένα cast 64 διαγωνιζομένων, νέων και παλιών, που διαγωνίζονται και πάλι για μία ανταμοιβή, ABFDI. Το στυλ τέχνης είναι πιο χαλαρό και απλούστερο, επιτρέποντας τα επεισόδια να κυκλοφορούν πιο γρήγορα, με μερικές φορές μεγαλύτερους χρόνους αναμονής για διαλύματα και διακοπές. Η σεζόν φιλοξενήθηκε από τους 4X, από το X Finds Out His Value, μέχρι το 4 Goes to 4, οπότε φιλοξενήθηκε από το Donut μέχρι το This Episode is About Basketball, όταν επέστρεψε ο X, 4 επέστρεψαν και στο Enter the Exit. Η σεζόν μετονομάστηκε σε Battle for BFB στο X Marks the Spot και είχε ένα cast από 14, αργότερα 15 διαγωνιζόμενους. Αφού φτάσει στην τελική τριάδα, ο εκφωνητής αντικαθιστά το φορολόγο περικοπών στον προϋπολογισμό, αφήνοντας τον X και τους υπόλοιπους διαγωνιζόμενους του BFB. Στο τελευταίο επεισόδιο, όλοι έλυσαν τις συγκρούσεις τους. Κυκλοφόρησαν 30 επεισόδια αυτής της σεζόν, μια νέα πέμπτη σεζόν, Battle for Dream Island, The Power of Two, με οικοδεσπότητους του, ανακοινώθηκε στο The Escape from Four, που θα κυκλοφορήσει στις 10 Ιανουαρίου 2021. 2 καταφέρνουν να πείσουν 40 από τους 54 εναπομείναντες διαγωνιζόμενους του BFB να μπείτε στην εκπομπή του.